L'impossible du vin. Είναι η φράση που τη λέω συχνά, που σημαίνει το αδύνατο του κρασιού, το αδύνατο των αμπελών. Δεν γίνεται, αποκλείεται που σου λένε. Μη τρέξεις, μη κουράζεσαι, άστο, δεν αξίζει. Εκεί είναι που αξίζει. Εκείνη που αξίζει. Η Γαλλία με έμαθε να κάνω κρασί. Πάρα πολύ απλά, πάρα πολύ γρήγορα. Και αυστηρά. Πολύ αυστηρά. Η Ελλάδα με έμαθε να ζω. Αυτό το κτίριο χτίστηκε το 1905. Είναι το σχολείο της Κρανιάς, του χωριού. Το σχολείο έπειτα έγινε αρχηγείο της ΕΑΜ, της Αντίστασης. Έμεινε εγκατελειμμένο για πολλά χρόνια. Θα μπορούσα να έχω ένα πιο υπερσύγχρονο καινούριο, αλλά αυτό θα με φέρνε μια μεγάλη αντίθεση στο λόγο του ότι είμαι στον Όλυμπο και στη λογική της περμακουλτούρας και της ηρεμίας, της αρμονίας με αυτό που κάνω. Πώς βρήκα αυτό το αμπέλι? Στα καφενεία. Στα τσιπουράδικα. Του λέω έξω από τα τραχτέρια, τα drone, ορειβατική εμπειρουργία θέλω. Όπως δουλεύαμε παλιά. Όχι γιατί είμαι νοσταλγικός, γιατί ξέρω ότι θα βρω τέτοια σμαράγδια που είναι εγκατελειμμένα από τις νέες γενιές και κάπως συντηρημένα από τις παλιές γενιές. Εδώ είμαστε στο πιο ιερό για μένα και μοναδικό αμπελοτόπι της Ραψάνης. Είσαι μέσα στους αέριδες του βουνού και του Αιγαίου και έχει μια ενέργεια μοναδική. Και αυτό ψάχνω εγώ. Αυτό ψάχνω δηλαδή αυτή την βοή της θάλασσας, του Αιγαίου και του βουνού. Φτάνω μυτικά! Είσαι στα 681 μέτρα και έτσι είναι και τα ορειβατικά αμπέλια, δεν είναι ψηλά. Ευνοεί η πέτρα, ο αέρας και η υγρασία του βουνού, η υπόγεια υγρασία του βουνού και η κλίση το αμπέλι. Και κάνει να έχεις φίνα κρασιά.